μας θυμίζει την αξία της κοινότητας και μας δίνει την ευκαιρία να μοιραστούμε ευχές για μια νέα χρονιά γεμάτη υγεία, δημιουργία και φως. Ο οδηγισμός στο Ξυλόκαστρο έχει μια μακρά ιστορία προσφοράς και δημιουργίας. Έχει μεγαλώσει γενιές παιδιών, έχει χαρίσει εμπειρίες ζωής και έχει χτίσει φιλίες που κρατούν για πάντα. Γιατί όπως λέμε και στο μότο μας, μια φορά οδηγός, πάντα οδηγός. Αυτό δεν είναι απλώς λόγια, είναι μια πραγματικότητα που όσοι έχουν περάσει από τον οδηγισμό την κουβαλούν μέσα τους σε κάθε βήμα της ζωής τους. Όμως, οφείλω να μιλήσω και με ειλικρίνεια, γιατί το τελευταίο καιρό το τμήμα μας έχει αποδυναμωθεί. Χρειαζόμαστε νέα στελέχη, νέους ανθρώπους, με διάθεση να προσφέρουν, να εμπνεύσουν και να σταθούν δίπλα μας. Σας καλώ να σκεφτείτε, αν μπορείτε, να αφιερώσετε λίγο από το χρόνο σας, να μιλήσετε στους συνανθρώπους, στους φίλους σας, να γίνουν όλοι μέρος αυτής της όμορφης προσπάθειας. Η παρουσία σας είναι πολύτιμη και μπορεί να κάνει τη διαφορά. Παράλληλα, σας προσκαλώ να φέρετε τα παιδιά στους κλάδους μας. Τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας. Ο οδηγισμός δεν είναι απλώς δραστηριότητες, είναι μια σχολή ζωής που καλλιεργεί αξίες, συνεργασία, σεβασμό και χαρά. Κάθε παιδί που εντάσσεται δυναμώνει την ομάδα και ανοίγει νέους δρόμους για το μέλλον. Και πάνω απ' όλα κερδίζει φιλίες ζωής, φιλίες που γίνονται στήριγμα και συνεπώρος σε κάθε ηλικία. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφερθώ για ακόμα μία φορά στη μεγάλη μας πληγή, την εστία μας, η οποία ακόμα δυστυχώς παραμένει χωρίς επισκευή. Είναι το σπίτι μας, ο χώρος που φιλοξενεί τα όνειρα και τις δράσεις μας. Χρειαζόμαστε τη στήριξη ολονών για να την ανακαινήσουμε και να την κάνουμε ξανά ζεστή αγκαλιά για όλους, για τα στελέχη, τα παιδιά μας και για όλους εσάς. Ας κόψουμε λοιπόν την πίτα μας με αισιοδοξία, ας μοιραστούμε το τσάι μας με χαμόγελο και ας υποσχεθούμε ότι με ενότητα και αγάπη θα δυναμώσουμε ξανά το τμήμα μας. Γιατί ο οδηγισμός δεν είναι μόνο παρελθόν, είναι παρόν και μέλλον. Και με τη δική σας συμμετοχή μπορούμε να συνεχίσουμε να χαρίζουμε στα παιδιά μας εμπειρίες, αξίες φιλίας που θα τα συνοδεύουν σε όλη τους τη ζωή. Καλή χρονιά σε όλους. Κατ' ουσίαν πολιές πνεχνε Κύριε, και ο νόμων εκπληρών περιτομήν, ελύσει καταδέχεις αρχική, όπως παύσεις τα σκιώδη, η έλλη στο κάλυμα των παθών ημών. Δόξα τη αγαθότη τη δύση, δόξα τη εσπλαχνία σου, δόξα τη ανεφραστολόγες συγκαταβάση σου. Εις πάσαν τη γην εξήλθεν ο φτώχος σου, ως δεξαμένη το λόγο σου. Διού Θεό πρεπώς εδογμάτισας, την φύση των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ηθικάτε κόσμησας. Βασίλειο Ιε Πατερόσιε, Χριστό το Θεό νικέτευε, δωρήσαστε ημί το μέγα έλεος. Ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, Θε των όλων υπερούσιε όντως, γινεν άψιον ευλόγησον περίοδον, σώσον το απείρο ικτήρμον, πάντα στους λατρεύοντας ή το μόνο δεσπότη, και εκβόντας φόβα, έφορον πάση, το έτος χορήγησον. Ελέησον εμάς ο Θεός, πες το μεγαλειώσετε, μεθά σου πάουξον και ελέησον, ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Παύλου και πάση Χριστό ημών αδελφότητος, ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβής και εξουσίας εν αυτόν, του καταξηράν θάλασσε και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, ετιδεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνου των νέων ίνι αυτών του Χριστότος του Κυρίου, και γενέστε αυτών ειρηνικών και σωτήριων, ετιδεόμεθα και υπέρ το τοπικό συμβούλιο και των μελών του Σώματος Ελληνικού Οδηγισμού του τοπικού τμήματος Ξυλοκάστρου, των απεκδεχομένων των παρασμέγα και πλούσιων έλεος, ότι δήμον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συντιώξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την ενοικία εξώνος των αιώνων, του Κυρίου δεηθόμεν Κύριε Λέησον, Κύριε ο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη δία εξουσία θέμενος και η ζωή ημών, εις χείρας του διακρατών, επάκουσον ημών δεωμένους εν τη ευσήμω ημέρα ταύτη, επί του εισόδου ημών εις τον έναν εαυτό της Χριστότητος και ευλόγησον τους πλακούντας τούτους, τους προσφερμένους δόξα συν και τιμή του Αγίου Πατρός ημών, Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου και Σερίας Καπαδοκίας. Επίβλεψε ο μεγαλότερο εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάψουν εφημάς τους τα τεδώρα ταύτα που τραπήσατες,
και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας του ουρανίου δωρεά σου. Ότι επισήλθηκαμε το ζώο τη Θεό του αιώνα. Ευλόγησοντας τις όδους και εξόδους ημών. Ήθελον να αρνηθείς τη ζωή ημών. Και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των θείων εντολών, ότι ούτε πάρτε μόνο είστε άνθρωπος. Πρεσβείες Παναχράτους Μητρός, τον Αγίος Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντως των Αγίων. Δόξες Χριστέ ο Θεός, επίσημο δόξες. Ο εν τη 8η ημέρα της αρκίνου πεντεξιμήνης καταξάμενος και αναστάσα και νεκρών, διαδημός σωτηρία Χριστός ο Εθνός Θεσμών, τις πρεσβείες Παναχράτου του Μητρός των Αγιδόξης Επαναχήμων Αποστόλων, του Αναγής Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου και Ασσερίας Καπαδορίας, Ουρανοφάντρος του Μεγάλου και πάντων των Αγίων, ελεήσου ημάς Σεβατός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, η ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Καλή χρονιά σε όλους, προκοπή, έτσι, και σας και υγεία εύχομαι για όλο τον κόσμο και ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Τις άσχημες, τις δύσκολες μέρες που ζούμε. Να είστε καλά, υγεία σε όλους. Σε όλη μια δημιουργική, ευλογημένη χρονιά με υγεία, χαρά και προκοπή. Θέλω να ευχηθώ εδώ στα κορίτσια του οδηγισμού να είναι πάντα δραστήρια, να έχουν πάντα τη διάθεση της προσφοράς. Η αλήθεια είναι αυτό που είπε και η Βιλική, ότι δεν είναι μόνο δραστηριότητες ο οδηγισμός, είναι ένα μάθημα ζωής για το πώς θα είμαστε πάντα χρήσιμοι στους άλλους. Πώς θα ξεχάσουμε, και αυτό δεν είναι μόνο για το συλλογικό καλό, αλλά είναι και για το δικό μας, το ατομικό καλό. Πώς θα ξεχάσουμε το εγώ μας και θα βάζουμε μπροστά πάντα το εμείς. Γιατί αυτό που λέει ένας σοφός φίλος μου, την Εμέα, λέει ότι δώσε, δώσε, ποτέ δεν άδειασα. Πάρε, πάρε, ποτέ δεν γέμισα. Εγώ σας εύχομαι να μην αδειάσετε ποτέ κι εσείς. Να είστε πάντα καλά. Αυτό που θέλω να αναφέρω είναι ότι το να έχουμε καλή χρονιά είναι υπόθεση όλη. Απαιτεί και πρέπει να υπάρχουν προσπάθειες από όλους. Και από το Δήμο και από τους συλλόγους και από τους δημότες σε όλες τις εκφράσεις. Για το ότι ο διοικισμός είναι κάτι ιδιαίτερο σε σχέση με τους άλλους συλλόγους, θα σας πω το εξής, το οποίο το σκέφτηκα κάποια στιγμή όταν ήμασταν με τη Φωτεινή, που παλιότερα και τα παιδιά μας συμμετείχαν στις εκδηλώσεις εδώ για τους διοικισμού κτλ. Ήμασταν στην Ακαδημία Αθηνών σε μια εκδήλωση για έναν καθηγητή του εμπορικού δικαίου. Ανέφερε τη ζωή του και ανέφερε ως σημαντικό σταθμό ότι βρέθηκε στο Ξυλόκαστρο ως πρόσκοπο. Αν σκεφτούμε λοιπόν πόσο σημαντικός είναι ο οδηγισμός και ο προσκοπισμός, γιατί το ένα ήταν τότε για τις άντρες και τα πόδια, το άλλο ήταν τότε για τις γυναίκες και τα κορίτσια. Τώρα είναι διαφορετικά. Όταν ένας πανεπιστημιακός το αναφέρει στη ζωή, για τη ζωή ως σημαντικό σταθμό, αντιλαμβάνεστε ότι το σώμα Ελλήνων οδηγών είναι κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό χρήζει ιδιαίτερη προσοχή. Διάφορους γονείς, όπως είπε η Πρόεδρος, που πρέπει να προτείνετε στα παιδιά σας να παρακολουθούν και στο Δήμο που πρέπει να ακούσει τα προβλήματα που έχετε, που λίγο πολύ είναι γνωστά και τα ξέρουμε γιατί είναι δύο γνωστά. Ναι, τώρα η κυρία Κατερίνα Βουλώνα, η οποία είναι γραμματέας από το όμιλο Ξυλοκάστρου, που αντιπροσωπεύει. Επίσης, με το αυτό θα ήθελα να καλωσορίσω στο τοπικό τμήμα Ξυλοκάστρου τη νέα